ως εν ουρανό και επί της γης, έλεγε ο Χριστός. Ονειρευόταν αυτό το ολικό ξύπνημα της συνείδησης για τους ανθρώπους. Στην αρχαία Αίγυπτο οι ιερείς το έλεγαν άτερ τούμπτι. Το άτερ τούμπτι ήταν η έκφραση που προσδιόριζε την ολική μεταμόρφωση του ανθρώπου στην αυθεντική του μορφή, αλλά μέσα στο σώμα. Αλήθεια, πώς είσαι με τα συναισθήματα και τη σκέψη σου? Πώς αισθάνεσαι? Ο έλεγχος στα συναισθήματα και τις σκέψεις ήταν μία από τις βασικές μοιήσεις στην αρχαία Αίγυπτο. Μία από τις μοιήσεις που δεν αναφέρουμε στο βιβλίο μας, το Μπλε Ιερατείο, ήταν η εξής: ο άνθρωπος έπρεπε να μείνει ολοβραδύς ξαπλωμένος μέσα στα νερά της λίμνης Χαμταμπρά ή κάπως έτσι, που τώρα ονομάζεται Χαρούμ. Έπρεπε να μείνει ξαπλωμένος μέσα στη λίμνη και να κοιτάζει ολοβραδύς τα άστερα. Έπρεπε να παίρνει βαθιές εισπνοές και εκπνοές, κοιτάζοντας ολοβραδύς το ουράνιο στερέωμα. Πώς σου φαίνεται αυτό? Δύσκολο ή εύκολο? Ίσως σκέφτεσαι δεν είναι και τόσο δύσκολο, και εγώ θα το έκανα. Εντάξει, για ένα βράδυ θα το έκανα. Υπάρχει όμως μια λεπτομέρεια που δεν σου έχω πει. Υπάρχει μια διαφορά. Και αυτή η διαφορά είναι ότι αυτή η λίμνη που θα έπρεπε να μείνεις ξαπλωμένος όλο το βράδυ ήταν γεμάτη κροκόδιλους. Έλεγχος στα συναισθήματα και τις σκέψεις, λοιπόν. Έλεγχος. Όχι για να αποψηλωθείς από τα ανθρώπινα. Όχι, όχι. Όχι για να στεγνώσεις, αλλά για να δημιουργείς την πραγματικότητα που εσύ θες. Οι σκέψεις και τα συναισθήματα δεν μας συνδέουν απλά με τον κόσμο, με εκείνα που συμβαίνουν εκεί έξω, αλλά δημιουργούν τον κόσμο. Οι σκέψεις και τα συναισθήματα στην πραγματικότητα σχηματοποιούν, υλοποιούν και μπορούν να διορθώνουν τον κόσμο. Είναι σαν καθρέφτες που αντικατοπτρίζουν τη μέσα πραγματικότητα των ανθρώπων προς τα έξω. Και επειδή όλοι οι άνθρωποι είναι φορείς αυτών των σκέψεων, υλοποιούν μία πραγματικότητα αντίστοιχη με αυτές. Αυτό είναι. Θα με ρωτήσεις, γιατί αυτός ο κόσμος δεν διορθώνεται? Γιατί υπάρχουν γεγονότα που δεν είναι όμορφα? Στον κόσμο της αντίθεσης επιτρέπεται να συμβαίνουν αυτά τα γεγονότα. Υπάρχει πάντοτε η σκοτεινή και η φωτεινή πλευρά των πραγμάτων. Η σκοτεινή πλευρά υπάρχει εκεί από τη δημιουργία και εσύ μπορείς να επιλέξεις. Και το ερώτημα είναι, τι επιλέγει ο άνθρωπος να ζει? Ποια είναι η πραγματικότητά του? Οι κροκόδιλοι μέσα στη λίμνη ή τα αστέρια στον ουρανό? Τι θα επιλέξει? Επειδή όμως ζει σε μια διάσταση που επιτρέπονται οι κροκόδιλοι μέσα στη δική σου λίμνη και η μοίησή σου μπορεί να περνά από εκεί, εσύ τι θα κάνεις? Θα σε φάνε οι κροκόδιλοι
ή θα φέρεις τον εαυτό σου σε αυτή την κατάσταση συνείδησης ώστε να είναι εκεί, αλλά να μην μπορούν να σε αγγίξουν. Εάν δεν δεχτείς με ουδετερότητα ότι οι κροκόδιλοι είναι εκεί, τότε πώς θα βρεις τον τρόπο ώστε να ζεις μαζί τους, αλλά να μην σε πειράζουν? Είναι ένα τεστ. Υπάρχει αυτή η έκφραση: θέλεις να γιάσεις και δεν σε αφήνουν. Το λέμε σε περιπτώσεις που οι άνθρωποι και οι καταστάσεις γύρω μας είναι ανεπίτρεπτες και μη αρμονικές. Άκουσέ με. Εάν θέλεις να γιάσεις με αυτόν τον τρόπο, θα πάρεις τα βουνά και τα λαγκάδια και θα ζεις μόνος σου. Αυτή όμως θα είναι μια ψεύτικη αγιοσύνη, επειδή δεν θα έρχεσαι σε επαφή με την υλική αντίθεση. Θα είναι μια αγιοσύνη τύπης, ιδιοτελής και μισή. Το μεγάλο όμως τεστ γίνεται στη ζωή ανάμεσα στους άλλους ανθρώπους, στην πραγματικότητα που δημιουργούν όλοι οι άνθρωποι. Εκεί κάποιος αποδεικνύει το εύρος του πνεύματός του και τη δύναμη να μετατρέπει τον άνθρακα σε χρυσό. Η αλχημία της μετατροπής του άνθρακα σε χρυσό δεν γίνεται κατά μόνας, αλλά πάντοτε στην ένωση ανώμιων και αντίθετων ανθρώπων και συνειδήσεων. Εκεί φαίνεται. Ο νους είναι ο κτίστης της πραγματικότητας. Εάν δεν εισπνεύσεις αυτό που σου λέω, τότε η ζωή θα σε πηγαίνει και θα σε φέρνει. Η ζωή στην τρίτη διάσταση που ζούμε είναι η μεγαλύτερη μαθητεία που ένα ανθρώπινο πλάσμα μπορεί να έχει. Και όλα τα όντα ονειρεύονται μια ζωή πάνω στη γη. Για ποιο λόγο? Για να αποδείξουν την αξία τους. Όλα τα όντα ονειρεύονται να αποφυτίσουν με επιτυχία στο μεγάλο τεστ της αντίθεσης. Ο άνθρωπος είναι το αλόνι που επάνω του θα στήσουν χορό το σκοτάδι και το φως. Αυτή είναι η αλήθεια. Υπάρχουν τα αστέρια στον ουρανό και υπάρχουν και οι κροκόδιλοι. Εσύ πού θα επικεντρωθείς, τι θα παρατηρείς, τι θα κάνεις? Έχεις φέρει τον εαυτό σου σε αυτό το σημείο ώστε να κάνεις τα κροκοδιλάκια να σου κάνουν παρέα στη μύση σου, αλλά όχι να σε ενοχλούν και όχι να σε τρώνε? Ο νους είναι ο κτίστης όλων των πραγματικότητων σε όλες τις διαστάσεις, μέσα έξω. Το σκοτάδι θα είναι η συντροφιά σου, όπως θα είναι και το φως. Το σκοτάδι πολλές φορές έρχεται και σε βοηθά να ξυπνήσεις, επειδή και αυτό είναι μέρος της δημιουργίας. Θα φέρει ατυχήματα, ασθένειες, προβλήματα. Θα φέρει ακόμα και ανθρώπους που είναι δύσκολο να συνυπάρχεις μαζί τους και να ρωτιέσαι πότε θα τελειώσουν όλα αυτά, επιτέλους πότε θα τελειώσουν? Αναρωτιέσαι πότε θα έρθει το φως να σε σώσει. Μα εσύ είσαι το φως και εσύ θα σώσεις τον εαυτό σου. Πώς ακούγεται αυτό? Μέσα σου είναι το φως. Μόνο μάθε να διαβάζεις τα σημάδια της αλήθειας παντού. Μην αντιστέκεσαι, μην υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου. Οι ασθένειες, οι αντιθέσεις, τα ατυχήματα και οι δυσλειτουργίες συμβαίνουν για ένα και απλό λόγο. Μέσα στο σώμα, το νου και τα συναισθήματα των ανθρώπων υπάρχουν σημεία που ελκύουν, γεννούν τα γεγονότα αυτά.
πληγές συναισθηματικές, παρεξηγήσεις, προσκολήσεις, λάθος εγγραφές από το DNA, από τους ανθρώπους που υπήρχαν πριν από εσένα, το ίδιο αίμα, η τάση σου να μην αλλάζεις, η επιλογή να μην εξελίσσεσαι, πολεμική, φόβος, στραβή αντιμετώπιση της αλήθειας και λοιπά και λοιπά. Και τι να κάνει ο άνθρωπος? Τι μπορεί να κάνει για να σώσει τον εαυτό του? Πώς θα πορευτεί στη ζωή? Το γνώθησε αυτόν είναι μια μακριά πορεία και δεν συμβαίνει με το άκουσμα αυτής της ομιλίας ή οποιασδήποτε άλλης ομιλίας. Okay. Τα λόγια μου όμως μπορεί να είναι βοηθητικά. Η τεχνική στη λίμνη Χαρούμ ήταν απλή. Οι οδηγίες ήταν απλές μεν, αλλά οι μαθητές είχαν μια μακριά εκπαίδευση πριν από αυτές. Άκουσε λοιπόν τις οδηγίες. Να είσαι χαλαρωμένος στη λίμνη, να αγνοείς τους κροκόδιλους, να εστιάζεσαι στο φως των αστεριών και θα είσαι συγκεντρωμένος στην ανάσα σου, εισπνοή, εκπνοή, συνειδητά. Θα είσαι μόνο μέσα στην ανάσα σου. Αυτή θα σε πάει και αυτή θα σε προστατέψει. Αυτή θα υλοποιήσει την καινούργια κατάσταση. Η εστίασή σου στο φως θα σε οδηγήσει μέχρι να ξημερώσει. Καλή επιτυχία, έλεγε η ιέρια, ο ιερέας στον μαθητή και έφευγε. Όπως καταλαβαίνεις, όταν έχεις να περάσεις αυτή τη μοίηση, δεν πιάνεις κουβέντα με τα συναισθήματα και τη σκέψη σου. Δεν έχεις καθόλου χρόνο να σε πιάσουν οι φόβοι σου. Δεν έχεις την πολυτέλεια να σε πιάσουν οι θυμοί σου. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή να πάρεις την εσφαλμένη απόφαση να εκδιώξεις τους κροκόδιλους από τη λίμνη. Δεν είναι καν η σωστή στιγμή να αναρωτηθείς γιατί θα έπρεπε να περνάς αυτή τη δύσκολη μοίηση. Τίποτα. Είναι η ώρα να τα καταφέρεις. Τίποτα. Είναι η ώρα να τα καταφέρεις. Αυτό είναι. Το ερώτημα είναι πώς εσύ ονειρεύεσαι τον κόσμο σου. Εάν ονειρεύεσαι έναν κόσμο χωρίς σκιές, ίσως θα έπρεπε να ανεβάσεις τη δόνηση της ενέργειάς σου. Όσο υψηλότερα ανεβάζεις τη δόνησή σου, τόσο κοντύτερα στο φως των αστεριών είσαι. Διαλογίζεσαι καθημερινά στην υψίσυχνη συχνότητα του Θεού μέσα σου. Μπαίνεις στη σιωπή, ανεβάζεις τη δόνηση του σώματός σου προς τα πάνω. Αυτή είναι η ερώτηση. Ίσως πάλι θα έπρεπε να εκπαιδευτείς ώστε να χρησιμοποιείς συνειδητά τα λόγια που βγαίνουν από το στόμα σου. Τα λόγια που χρησιμοποιείς κρυφά ή φανερά και αυτά που δεν εκφράζεις έχουν δύναμη. Ο αποδέχτης των λόγων είναι πάντοτε ο εκφραστής τους. Τα λόγια έχουν δόνηση και η δημιουργία αναγνωρίζει τις χαμηλές από τις υψηλές δονήσεις και υλοποιεί αντίστοιχα. Το ίδιο ισχύει και για τις σκέψεις και τα συναισθήματα. Δεν μπορείς, ξέρεις, να οδηγείς, να ζεις, να κυκλοφορείς με θυμό και αντεκδίκηση
και να πιστεύεις ότι αυτό δεν θα έχει καμιά επίπτωση σε σένα. Είσαι ο δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Αυτό είναι το α. Αυτό είναι η βάση. Αυτό είναι το πρώτο και το βασικό μάθημα για την αναγνώριση του εαυτού. Εσύ είσαι ο δημιουργός, εσύ είσαι ο συντηρητής και εσύ είσαι ο καταστροφέας της πραγματικότητάς σου. Εάν δεν ξέρεις πώς να την διαμορφώνεις ανάλογα, έχω να σου πω τα εξής. 1. Αποφάσισε επιτέλους πώς θέλεις να ζήσεις πάνω στη γη και ποιες είναι οι προτεραιότητές σου. 2. Άφησε το παρελθόν για πάντα εκεί που ανήκει. Πού? Πίσω στο παρελθόν. 3. Αξίωσε χωρίς αμφιβολίες όλες τις ευκολίες που χρειάζεσαι για να αισθάνεσαι καλά. 4. Ανέκτησε την βεβαιότητα ότι η αλλαγή είναι στο χέρι σου, δεν είναι έξω από εσένα, είναι στο χέρι σου. Εάν ανακτήσεις τη βεβαιότητα, η ζωή θα σε υπακούσει. 5. Άφησε πίσω την τάση σου να με ψημυρείς. Να το επαναλάβουμε. Άφησε πίσω την τάση σου να με ψημυρείς. 3. Άφησε πίσω την τάση σου να με ψημυρείς για τα διάφορα της ζωής. Επειδή η ζωή σε ακούει και σε αντιγράφει, στο γυρίζει. 6. Αναγνώρισε την ικανότητά σου να λύνεις τα θέματα σου χωρίς βουβή ή φανερή βία. 7. Άλλαξε για πάντα την αμφιβολία για τη δύναμη του φωτός να μετατρέπει τα πράγματα σε βεβαιότητα. 8. Απόκτησε τη συνήθεια να επιλύνεις τα θέματα σου βαθαίνοντας μέσα σε σένα. 9. Αναζήτησε την αιτία της δυσαρμονίας. Μερικές φορές η δυσαρμονία δεν είναι τίποτα άλλο από τον τρόπο της δημιουργίας για να σε οθήσει να διορθώσεις τον εαυτό σου. Ξέρεις, οι προσευχές ήταν πάντοτε ένας τρόπος που είχαν οι άνθρωποι για να μεταβάλουν κουτσάστραβα την εξωτερική φύση των πραγμάτων. Η αληθινή σου όμως προσευχή θα έπρεπε να είναι να μεταμορφώσεις τον εαυτό σου εσωτερικά, ώστε να είσαι σε θέση να μεταβάλεις τα πράγματα εξωτερικά. Όχι μόνο είναι στο χέρι σου να το κάνεις, αλλά είναι και φυσικό σου δικαίωμα. Είναι επίσης μία αναγκαστική μοίηση. Είτε σου αρέσει είτε όχι. Αφού είσαι εδώ θα το μάθεις. Είναι λοιπόν μία αναγκαστική μοίηση για να προχωρήσεις περισσότερο στο άτερ τούμπτι των αρχαίων Αιγυπτίων ή στο πιο πρόσφατο του Χριστού ως εν ουρανό και επί της γης. Και επειδή εσύ θα το κάνεις και δεν θα το κάνει άλλος για σένα, άρχισε να το κάνεις αυτή τη στιγμή. Εάν σε ευκολύνει, μπορείς να κάνεις έγγραφες τις αλλαγές που ζητάς μέσα έξω, δηλαδή μπορείς να τις γράψεις, όπως ακριβώς έκαναν οι εκπαιδευόμενοι σε εκείνους τους αρχαίους ναούς. Η μοίηση στο νερό της λίμνης Χαρούμ συνεχίζεται ακόμα και σήμερα. Κανείς δεν βρίσκεται πια στη λίμνη, αλλά η μοίηση ακόμα συνεχίζεται. Έχουν περάσει χιλιάδες χρόνια, αλλά κάθε άνθρωπος του φωτός
με λίμνη ή χωρίς λίμνη, όπου και να βρίσκεται, πρέπει να περάσει την μοίηση αυτή. Δεν θα το κάνει κανένας άλλος για σένα, εσύ θα το κάνεις. Θα έχεις βοήθεια, αλλά εσύ θα το κάνεις. Ενδυναμώσου. Εάν το κάνεις με την καρδιά σου, είναι σίγουρο ότι θα στεφθεί με επιτυχία. Σε ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.